Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο εβδομαδιαίο δελτίο ειδήσεων του The Huge Show. Είμαι ο Στρατής Ραζέλος Κουλτουριάρης και θα είμαι ο παρουσιαστής σας για τα επόμενα λεπτά. Αν το όνομά μου σας είναι άγνωστο, βεβαιωθείτε ότι ενημερώνεστε από τα σωστά μέσα και όχι από τίποτε μπαναλαρίες. Ονόματα δεν λέμε, μεγαλοοικογένειες δεν θίγουμε. Και τώρα που είπα για μεγαλοοικογένειες, τι θυμήθηκα εντελώς τυχαία? Tas διακοπάς που έκανα παιδιόθεν στο Σαν Ρέμο της Ιταλίας με οικογενειακούς φίλους των γονιών μου. Αχ, δεν έχετε πάει Σαν Ρέμο, τι κρίμα. Σας συμπονώ αλήθεια, μη στεναχωριέστε όμως, ίσως κάποια στιγμή τα καταφέρετε κι εσείς πτωχούλιδες και περπατήσετε στους εμπορικούς δρόμους της πόλης. Ίσως και να νιώσετε αυτό το αίσθημα του σοπαχόλικ που βιώνουν ελάχιστα πλέον οι Έλληνες. Αλλά σήμερα δεν ήρθα εδώ να σας πω τις παιδικές μου αναμνήσεις, που ήτο πάμπολες και πλούσιες, αλλά να σας παρουσιάσω φυσικά τη εστί μουσικό φεστιβάλ του Σαν Ρέμο και το Λανόια, τη 2024 νικητήρια συμμετοχή της Ιταλίας, η οποία θα είναι και η φετινή συμμετοχή στη Eurovision στο Μάλμε της Σουηδίας. Αν κατά τη διάρκεια αυτού του βίντεο πετάω και καμιά παιδική ανάμνηση, παρακαλώ πως με συγχωρέσετε. Ήτο τόσο εύπορη η παιδική μου ηλικία που και να ήθελα να την ξεχάσω, συνεχίζουν να εμφανίζονται εικόνες στον ευφυή νου μου από τις παραλίες και τα 5.000 που έδιναν οι γονείς μου δια της διασκέδασής μου. Αρκεί μόνο να σας πω ότι το 1990 που το Σαν Ρέμο κέρδισαν οι Πού, είχα πλαντάξει στο κλάμα μέσα στο θέατρο Nuovo Mercato de Fiori, γνωστό στις λαϊκούρες και ως Παλαφιόρι, όπου διεξαγόταν ο τελικός, επειδή ο Τούτο Κοτούνιο βγήκε δεύτερος. Τότε λοιπόν σβήνουν τα φώτα ξαφνικά, ολικό blackout μιλάμε, και οι παρουσιαστές της διοργάνωσης, ο Τζόνι Ντορέλη και η Γκαμπριέλα Γκαρλούτσι, ρωτάνε εκνευρισμένοι. Chi è questo bambino che urla in greco? Και εξάφνου σηκώνεται όρθιος ο πατέρας μου μπροστά στο θέατρο Nuovo Mercato de Fiori με τα σπαστά ελληνικά του και λέει ο αθεόφοβος. Αν τα 5.000 μου δεν κάνουν την Ιταλική τηλεόραση να στείλει τον τούτο στη Eurovision, εμένα να μην με λένε Ραζέλο. Μη τα πολυλογώ, οι που βγήκαν πρώτοι στο Σαν Ρέμο αρνήθηκαν να πάνε στη Eurovision και έτσι ο Τούτο Κοτούνιο που ήρθε δεύτερος προσκλήθηκε εκείνος να εκπροσωπήσει την Ιταλία. Πήγε λοιπόν στη Eurovision που γινόταν τότε στο Ζάγκρεπ της Ιουγκοσλαβίας, νυν Κροατίας, την κέρδισε κιόλας και τα 5.000 του μπαμπά ακόμα είναι talk of the town στο Σαν Ρέμο. Κυρίες και κύριοι, αν θέλετε να ακούσετε το εβδομαδιαίο δελτίο ειδήσεων του The Huge Show εν κινήσει ή ακίνητη, χωρίς να πρέπει να μείνετε προσκολλημένοι σε μια οθόνη, μπορείτε να με βρείτε στο podcast του Spotify, πληκτρολογώντας τον τίτλο της εκπομπής The Huge Show. Μετά το λιγόλεπτο λογίδριο τρέλας και επίδειξης φανταστικού πλούτου, μείνετε μαζί μου για να δούμε τι έχει να μας πει η φετινή Ιταλική συμμετοχή και για ποιο λόγο αφιερώνω ολόκληρο βίντεο στο Λανόια, καθώς το δελτίο μας ξεκινάει αμέσως τώρα. Κυρίες και κύριοι, το Σαν Ρέμο, πέραν από κοσμοπολίτικος προορισμός της Ιταλικής Ριβιέρας, είναι και ο τόπος διεξαγωγής ίσως του σημαντικότερου μουσικού φεστιβάλ στον κόσμο. Το Σαν Ρέμο διεξάγεται από το 1951 και θεωρείται προπομπός του διαγωνισμού τραγουδιού της Eurovision. Το Σαν Ρέμο ή αλλιώς Festival della Canzone Italiana μας έχει προσφέρει κάποιες από τις μεγαλύτερες παγκόσμιες επιτυχίες που ίσως δεν θυμάστε ή σας διαφεύγουν. Ποιες είναι αυτές? Τον El Blu di Pinto di Blu από τον Ντομένικο Μοντούνκο. Τι εννοείται, δεν σας λέει τίποτα? Ναι, με συγχωρείτε, στα λαϊκά στρώματα είναι γνωστό με τον τίτλο Volare. Volare. Το Nono Letta. Το Sarà perché ti amo από τους Ricci e Poveri. Το Felicità από τον Αλμπάνο και τη Ρωμίνα Power που μετά ο Πλούταρχος το έκανε με μια ματιά. Το La Italiano από το Τούτο Κοτούγκο. Το Adesso tu από τον Έρος Ραμαζότη. Το La Solitudine από τη Λάουρα Παουζίνη. Το Conte Partiro από τον Αντρέα Μποτσέλη. Το Grandi Amore από του Σιλβόλο που μετά το πήρε ο Ρέμος και το έκανε Όλα περνούν. Το Soldi από το Μαμούτ. Και το Ζήτη Εμπόνι από τους Maneskin.
Εσείς ξέρετε άλλο μουσικό φεστιβάλ που να μας έχει χαρίσει τόσες επιτυχίες και μάλιστα σε μια γλώσσα που παρότι μπορεί να είναι οικία στα αυτιά μας, δεν ομιλείται στο ίδιο εύρος όπως τα αγγλικά ή τα ισπανικά? Το Σαν Ρέμο είναι τόσο μεγάλο σε φήμη που θεωρείται σοβαρός μουσικός θεσμός στην Ιταλία, καθώς διαγωνίζονται κυρίως μεγάλα ονόματα της ιταλικής μουσικής σκηνής μαζί με πρωτοεμφανιζόμενους καλλιτέχνες. Το μουσικό φεστιβάλ του Σαν Ρέμο είναι ετήσιο και διαρκεί 5 μέρες, συνήθως λαμβάνουν μέρος 28 καλλιτέχνες και τα τραγούδια τους. Σε αντίθεση με άλλα βραβεία ανά τον κόσμο, το φεστιβάλ μουσικής του Σαν Ρέμο είναι ένας διαγωνισμός για νέα τραγούδια και όχι ένα σοου που απονείμει βραβεία σε προηγούμενες επιτυχίες. Η πρώτη θέση κερδίζει το χρυσό τρόπαιο λιονταριού, που είναι και το σύμβολο της πόλης του Σαν Ρέμο. Συγκεκριμένα, η νίκη του Σαν Ρέμο δεν συνεπάγεται πραγματική χρηματική αποζημίωση, όπως συμβαίνει συχνά σε άλλα talent shows. Το βραβείο που λαμβάνει ο νικητής είναι όλη η προσοχή των media της Ιταλίας αλλά και της Ιφιλίου. Επιπλέον, όποιος κερδίσει το Σαν Ρέμο έχει τη δυνατότητα να δεχτεί την πρόταση να εκπροσωπήσει την Ιταλία στο διαγωνισμό τραγουδιού της Eurovision. Φέτος το μουσικό φεστιβάλ του Σαν Ρέμο έλαβε χώρα στο Θέατρο Άριστον από τις 6 έως 10 Φεβρουαρίου από το κρατικό κανάλι ραδιοτηλεόρασης Rai Uno. Στη φετινή 74η διοργάνωση τα τραγούδια ήταν 30 και όχι 28 όπως συνήθως. Η έναρξη του φεστιβάλ έγινε την 3η 6 Φεβρουαρίου, όπου εκτελέστηκαν για πρώτη φορά και τα 30 τραγούδια. Και στις διοργανώσεις της Τετάρτης και της Πέμπτης το βράδυ, 15 από τα τραγούδια εκτελέστηκαν για δεύτερη φορά αντίστοιχα. Στο ενδιάμεσο αυτών των ημερών οι καλλιτέχνες έδιναν στη δημοσιότητα και τα βιντεοκλίπ τους ώστε να προωθήσουν τη συμμετοχή τους. Το βράδυ της Παρασκευής οι 30 καλλιτέχνες πραγματοποίησαν ντουέτα με άλλα μουσικά ονόματα της Ιταλίας, ενώ το Σάββατο όλες οι 30 μουσικές συμμετοχές διαγωνίστηκαν εκ νέου για το τρόπαιο του 74ου Φεστιβάλ του Σαν Ρέμο. Την Τρίτη το βράδυ τα 30 τραγούδια ψηφίστηκαν από κριτική επιτροπή μελών του τύπου. Στη συνέχεια, την Τετάρτη και την Πέμπτη πραγματοποιήθηκε περαιτέρω ψηφοφορία από το κοινό αλλά και από κριτική επιτροπή. Αυτή τη φορά αποτελούμενη όμως από ραδιοφωνικούς σταθμούς. Το βράδυ του τελικού του Σαββάτου, το κοινό που παρακολούθησε από το σπίτι είχε τη δυνατότητα να ψηφίσει τα αγαπημένα του τραγούδια. Οι ψήφοι του κοινού το βράδυ του Σαββάτου προσθέθηκαν σε όλες τις βαθμολογίες που δινόντουσαν καθ' όλη τη διάρκεια της εβδομάδας και έτσι καθορίστηκε μια νέα κατάταξη. Αυτή η νέα κατάταξη δημιούργησε το top 5 τραγουδιών της χρονιάς. Στη συνέχεια και οι 5 από αυτούς τους πρώτους σκόρερ εκτέλεσαν ξανά τα τραγούδια, η ψηφοφορία μηδενίστηκε και άνοιξε εκ νέου για άλλη μια φορά. Ο νικητής του 74ου Φεστιβάλ του Σαν Ρέμο αποφασίστηκε στη συνέχεια μέσω ψηφοφορίας του κοινού 34%, ψηφοφορίας από την Κριτική Επιτροπή των Ραδιοφωνικών Σταθμών 33% και ψήφο από την Κριτική Επιτροπή των Δημοσιογράφων 33%. In questi giorni usati, vivo senza soffrire, non c'è croce più grande. Νικητήριο τραγούδι του 74ου Φεστιβάλ de la Canzone Italiana είναι το La Noia από την 22χρονη Αντζελίνα Μάγκο. Η Αντζελίνα κέρδισε επάξια το βραβείο παρότι υπήρχαν 2 ακόμη αγαπημένες συμμετοχές, τουλάχιστον εδώ στα Πέριξ της Ιταλίας, αυτό του Μαμούτ με το Tuta Gold και το Sinceramente από την Αναλίσα. Καθώς η χρυσή πλακέτα για την Αντζελίνα Μάγκο, ένεκα της νίκης της στο φεστιβάλ, ετοιμάζεται, σε περίπτωση που εσείς βρεθείτε στο Σαν Ρέμο νωρίτερα, φωτογραφηθείτε σε κάποιο από τα 73 πλακίδια στο δρόμο. Ψάξτε ίσως για την αγαπημένη σας συμμετοχή. Οι αναμνηστικές αυτές χρυσές πλάκες καταστούν μια απτή σύνδεση του ένδοξου παρελθόντος του φεστιβάλ με τις νέες γενιές της πόλης, της χώρας, αλλά και των ενθουσιωδών τουριστών. Η δική μου αγαπημένη συμμετοχή είναι αυτή. Το La Noia λοιπόν δεν είναι απλά μια φρέσκια και κάπως καλοκαιρινή μουσική πρόταση της Αντζελίνας Μάγκο. Το τραγούδι μέσω των στίχων φέρει κάποια ωραία νοήματα και φιλοσοφικές ανησυχίες. Ο τίτλος του τραγουδιού σημαίνει πλήξη και γι' αυτό λοιπόν μιλάει το τραγούδι. Όμως αφορά και άλλες αντικρουόμενες καταστάσεις τις οποίες βιώνει ένας άνθρωπος σε διάφορες εκφάνσεις της ζωής του. Και όταν λέω αντικρουόμενα συναισθήματα εννοώ τη χαρά και τη λύπη ή ακόμα και το ενδιαφέρον με τη βαρεμάρα. Το τραγούδι λοιπόν μοιάζει να είναι ένας μονόλογος της
Αντζελίνα Μάγκο για το τι κάνει στην πραγματικότητα την ίδια τη ζωή ουσιαστική, σκόπιμη και παραγωγική για εκείνη, με τους δικούς της όρους φυσικά και σύμφωνα με το δικό της προσωπικό ορισμό της επιτυχίας. Σε μια συνέντευξή της είπε ότι το La Noia είναι ένα up-tempo τραγούδι, αλλά στο κεφάλι μου δεν είναι καθόλου έτσι, γιατί είναι συναισθηματικό, είναι αυτοβιογραφικό. Το τραγούδι αφορά εμένα. Λίγο πριν το ρεφρέν λέει «Πεθαίνω χωρίς να πεθαίνω, σε αυτές τις τελειωμένες ημέρες. Ζω χωρίς να υποφέρω, δεν υπάρχει μεγαλύτερο σταυρός». Μιλάει λοιπόν για μια ζωή άnosτη, δίχως εκπλήξεις, βαρετή, με επαναλήψεις. Μια ζωή προβλέψιμη πολύ, σαν να ακούς ξανά το ίδιο ανέκδοτο για 100η φορά. Πέραν του αστείου όμως, έρχεται να συνειδητοποιήσει ότι οι γκρι μέρες, ο πόνος και η θλίψη είναι βασικά στοιχεία της ζωής μας. Συνεχίζει λέγοντας «Πεθαίνω επειδή πεθαίνοντας γίνονται οι μέρες πιο ανθρώπινες. Ζω επειδή υποφέροντας οδηγούμε στις μεγαλύτερες χαρές. Το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να γελάσουμε σε αυτές τις καμένες νύχτες. Ένα ακάνθινο στεφάνι θα είναι το dress code για το πάρτι μου». Άρα, στο πάρτι της δικής της ζωή έχει φορέσει το ακάνθινο στεφάνι, γιατί έχει καταλάβει ότι τα αρνητικά συναισθήματα είναι εξίσου μέρος της ανθρώπινης ύπαρξης. Σε μια συνέντευξή της δήλωσε εξάλλου ότι οι θλιμμένες στιγμές είναι συχνά ο σπόρος, το πρελούδιο μιας νέας ευτυχίας, το σκοτάδι πριν έρθει το φως. Δεν πρέπει να φοβόμαστε την πλήξη, πρέπει να είναι ευπρόσδεκτη όπως είναι όλα τα συναισθήματα που μας ρίχνουν βαθιά μέσα μας. Υπάρχει πάντα μια άνοδος. Η πλήξη δεν πρέπει να καταπολεμηθεί, είναι πολύτιμος χρόνος να αφιερώσουμε στον εαυτό μας. Με άλλα λόγια τώρα, με δικά μου δηλαδή, ο λίγοντι κουλτουριάρικα, είναι μια ιταλική υπενθύμηση ότι το να προσπαθούμε σε όλη μας τη ζωή να φτάσουμε σε μια κατάσταση μυαλού απόλυτης ευτυχίας είναι ακατόρθωτο, γιατί δεν μπορεί να υπάρξει μόνιμη ευτυχία. Από την άλλη όμως, όταν τη στιγμή που βιώνουμε άσχημες ή ανιαρές καταστάσεις, έχουμε τη συνειδητότητα της στιγμής, αλλά και του συναισθήματος που μας κατακλείζει, τότε μπορούμε πιο εύκολα να βιώσουμε τη σημασία της πραγματικής ευτυχίας, της χαράς, του ενδιαφέροντος, της θετικής αγωνίας και άλλων συναισθημάτων. Και έτσι οδηγούμαστε στο ρεφρέν, το οποίο μιλάει για την κούμπια της πλήξης, την κούμπια της απόλυτης πλήξης. Τι σημαίνει όμως κούμπια? Κούμπια είναι ένα είδος μουσικής, χορού, ρυθμού και ενός γενικότερου φολκλωρικού είδους πολιτισμικής πρακτικής στην Κολομβία, με επιρροές από την Αφρική και την Ευρώπη. Ακριβώς όπως συμβαίνει και με τις διάφορες πτυχές της ανθρώπινης συναισθηματικής ζωής. Η Αντζελίνα προσκαλεί να χορέψουμε στο ρυθμό της κούμπια της πλήξης, όχι όμως της ανίας με την αρνητική έννοια, αλλά με τη σημασία του χρόνου, της περισυλλογής και της ανασκόπησης. Ο δικός μου αγαπημένος στίχος είναι αυτός που λέει «Και μου είπαν ότι η ζωή είναι πολύτιμη. Το φοράω στο λαιμό μου με το κεφάλι ψηλά. Το κολλιέ το δικό μου δεν έχει πέρλες σοφίας. Ανταυτού μου έδωσαν πολύχρωμες χάντρες, που είναι για μπερδεμένα κορίτσια με τραύματα, κι όμως είμαι πολύ ευτυχισμένη. Κοίτα, 0 δράματα». Το ωραίο ήταν ότι στη live εμφάνισή της φορούσε ένα τέτοιο κολλιέ από μικρές πολύχρωμες χάντρες. Ο στίχος είναι μια μεταφορά ότι στη δεκαετία των 20 που διανύουμε, διανύσαμε ή θα διανύσουμε, δεν έχουμε πάντοτε τη σοφία να κρίνουμε ορθώς τις εκάστοτε εμπειρίες μας, οι οποίες μπορεί να μας αποφέρουν τραύματα. Εν τέλει όμως, όταν παρέλθουν, θα είναι τόσες πολλές και διαφορετικές αυτές οι εμπειρίες, σαν τις πολύχρωμες χάντρες από το κολλιέ. Παρότι το τραγούδι λέγεται La Noia, δηλαδή πλήξη, από ό,τι φαίνεται οι Ιταλοί δεν βαρέθηκαν καθόλου παρακολουθώντας τον τελικό του Sanremo 2024, καθώς το Pornhub δημοσίευσε τα στατιστικά που αφορούν τους Ιταλούς χρήστες της εφαρμογής την ημέρα του τελικού, κατά την οποία σημειώθηκε τεράστια πτώση σε πάνω από 20 πόλεις της Ιταλίας και όλες μάλιστα με αρνητικό πρόσημο επί της 100 σε σχέση με μια απλή μέρα. Sinceramente Italiani. Κυρίες και κύριοι, το La Noia της Αντζελίνα Μάγκο είναι ένα φρέσκο, χαρούμενο και κατ' εμέ καλοκαιρινό τραγούδι. Η πρόβλεψή μου είναι ότι θα πάει πολύ καλά, θα είναι στη δεκάδα και θα μπορούσε ξεκάθαρα να κονταροχτυπηθεί για το πρώτο βραβείο. Δεδομένων των τραγουδιών που έχουν βγει μέχρι τώρα, βλέπω μόνο τη Γαλλία ως ξεκάθαρη ανταγωνίστρια της Ιταλίας. Και ίσως να ακολουθεί από μακριά η Ουκρανία. Δεν είμαι μάτσα να ρίχνω ζάρια, αλλά έχω μύτη εγώ.
Ευχάριστα ή δυσάρεστα, αυτά βρήκα να σας πω μετά την έρευνά μου. Καταλήγω όμως με θλίψη ότι ένα σαν Ρέμο δεν θα μπορούσε ποτέ να υπάρξει στην Ελλάδα για πολλούς λόγους, κυρίως γιατί η έννοια της μουσικής παιδείας είναι ιδιαίτερα υποβιβασμένη και γιατί τα συμφέροντα των δισκογραφικών αλλά και των σταρλετών του Μπίθουλα δεν θα άφηναν ποτέ ένα τέτοιο μεγάλο φεστιβάλ να λάβει χώρα. Αφού δεν θα άφηναν να λάβει χώρα, ας συνεχίσουν να προσποιούνται ένα star system το οποίο ανατροφοδοτούν μόνοι τους με την αυτοαναφορικότητά τους. Je m'en fous. Εμένα θα ακούσετε τώρα. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε να πατήσετε subscribe στη Μεγαλοκαναλάρα, να χτυπήσετε το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις από τα νέα βίντεο, ενώ πατήστε like για να με υποστηρίξετε. Για να μην χάνετε τις έκτακτες ειδήσεις, ακολουθήστε με στο TikTok και Instagram, πληκτρολογώντας τους λογαριασμούς της εκπομπής Στρατής Χούγκε ή ακούστε με στο podcast του Spotify αναζητώντας τον τίτλο της εκπομπής The Hooge Show. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε που μείνατε μέχρι αυτό το σημείο. Από το The Hooge Show για τη δυστοπική Ελλάδα, Στρατής Ραζέλος Κουλτουριάρης.